Ναι. Λοιπόν, η ομάδα. Έλα μωρή τρέλα. Λοιπόν, έλα, πέσε και τα καθέκαστα όμως, έχει και... Ψάρω, βάρη κάτω το μωρό μου. Η ομάδα έχει χτυπήσει χταπόδι, το οποίο χταπόδι... Ο Κονιτόπουλος εδώ το τραγουδάει. Αυτά μωρή άρρωστο. Μελάνιασε. Αυτό χτυπάς ρε, για αυτό το πράγμα το χτυπάς για να βγάλει το μελάνι. Το ξέρα. Κάρτα μωρή χταπόδα. Τι βγάζει. Πόση ώρα κάνα? Κλείνω. Ναι, χώνετο. Ωρε μελάνι, βούγαλε. Πέτρο, τι έχεις να πεις? Μας παραδέχεσαι? Άκρη. Άντα μωρή τρέλα. Αρρώστια. Τράβα για τους άλλους ψαράδες εκεί που προσπαθούν οι κακούμενοι. Περίμενε. Και δεν μπορούνε. Κάτσε, γιατί έχουν πιάσει εκεί τα παραλιακά, αλλά δεν κάνουν τίποτα. Ένα σπάρο μόνο έχουν βγάλει. Ο άλλος εκεί με την κόκκινη μπλούζα, τίποτα, ψόφια πράγματα. Νομίζω είναι εντάξει. Για να τον δω. Κορυφαία στιγμή, μετά από μερικά σπαράκια και αυτό είναι, επαιτειακή φωτογραφία. Τάπους. Επαιτειακή, συλλεκτική έκδοση. Okay. Πρέπει να ξεπλύνουμε λίγο αυτό ίσως. Το κουβά, ναι, οκ. Πάμε για άλλα. Λοιπόν, πάμε και για δεύτερο τέτοιο.